Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Κυριακή και το σημερινό μακιγιάζ είναι ένα μακιγιάζ με ευρείας κατανάλωσης προϊόντα. Καλά ακούσατε, ναι, είναι με οικονομικά προϊόντα τα οποία τα περισσότερα από αυτά έχουν μάλιστα τιμή κάτω των 10 ευρώ. Εγώ δεν χρησιμοποιώ οικονομικά προϊόντα, δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει ποτέ. Είναι η πρώτη φορά, με εξαίρεση δηλαδή 5-6 τα οποία είναι πραγματικά best seller και εγώ χρησιμοποιώ και δεν μπορώ να τα αποχωριστώ. Είμαι πάρα πολύ περίεργη με το πρόσωπό μου και δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Δεν ήθελα βασικά. Οπότε ήρθε η ώρα να πειραματιστώ και για μένα αλλά και για εσάς. Αν σας ακούγεται ενδιαφέρον, πάμε στο βίντεο. Έχω εδώ μπόλικο πράγμα. Δεν θα σας το δείξω τώρα γιατί θα τα βγάζω ένα-ένα να τα χρησιμοποιώ στο look που θα φτιάξω. Και φυσικά υπάρχουν μερικά καλλιτικά τα οποία είχα ήδη εγώ στο βαλιτσάκι μου, οπότε δεν χρειάστηκε να τα πάρω και τα έχω ήδη ανοιγμένα. Θα απλώσω λίγο τα προϊόντα που αγόρασα όλα, να τα έχω εδώ μπροστά μου, να μην τα ψάχνω. Και θα ξεκινήσω με τα μάτια, γιατί θα ρισκάρω πάρα πολύ σήμερα στα μάτια. Δεν έχω ιδέα να σας πω την αλήθεια αυτή τη στιγμή τι θα κάνω. Είναι ό,τι μου βγει, ξεκάθαρα. Το αφήνω δηλαδή εδώ μαζί σας, θα το δω. Και επειδή ξεκινάω με μάτια, θα καλύψω την περιοχή πάνω από τα μάτια μου με λίγο foundation. Ένα foundation από L'Oreal. Έχω πάρει αυτές τις δύο αποχρώσεις, σε αυτό εδώ. Είναι το L'Oreal το Infallible. Νομίζω να πάτε στα Fondo Center ή όπου τέλος πάντων υπάρχει, είναι γύρω στα 18 ευρώ. Αλλά το βρίσκω στο Look Fantastic νομίζω και σε άλλο ένα site. 9 ευρώ, κάποιες έχει και 12. Αλλά γενικά τις περισσότερες κάποια στιγμή στη σχολή το έχω χρησιμοποιήσει σε μοντέλα που έρχονταν για να βάψω. Από εκεί και πέρα σε μένα δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Οπότε σήμερα θα το δω μαζί σας και έχω πάρει τις αποχρώσεις 130 και 220. Αυτή τη στιγμή πάνω από το μάτι νομίζω ότι θα πάρω την απόχρωση 220 με ένα πινελάκι Zoeva 142. Θα πάρω μια πολύ μικρή ποσότητα που έβαλα στο χέρι μου και θα την ακουμπήσω πάνω από το μάτι μου να πάει σε όλη την περιοχή. Και θα βγω λιγάκι και προς τα έξω με την απόχρωση, γιατί θα κάνω ένα αρκετά τραβηγμένο eyeliner νομίζω. Και θα χρησιμοποιήσω μια υγρή παλέτα ματιών. Την είχα ήδη αυτήν, κάποιος μου την είχε χαρίσει, δεν θυμάμαι καν και την είχα έτσι στο ντουλάπι, οπότε δεν χρειάστηκε να πάρω γιατί ήθελα έτσι και κάτι χρωματιστό, οπότε αυτή είναι χρωματιστή. Είναι αυτή εδώ. Νομίζω μου την είχαν δώσει για απόκριση, αν δεν κάνω λάθος. Μόνο εγώ είμαι τρελή και τα χρησιμοποιώ αυτά και στην πραγματική ζωή. Η συγκεκριμένη είναι από την εταιρεία Wet n Wild, η οποία δεν ξέρω αν μπορείτε να τη βρείτε, διότι γράφει ότι είναι limited edition και την έχω ήδη 2 χρόνια. Παρ' όλα αυτά δεν έχω ιδέα ποιο χρώμα να χρησιμοποιήσω και ποιο eyeliner να κάνω. Θέλω πάρα πολύ το ροζ γιατί είμαι πάρα πολύ σε αυτά τα χρώματα σήμερα. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι αυτό το ροζ της κυκλόφουσκας. Το pink, το πάρα πολύ γλυκό, ωραίο, κοριτσίστικο. Θα χρησιμοποιήσω eyeliner και θα βάλω το βαζάκι από Inglot, αυτό εδώ. Και ακριβώς από πάνω θα πάω με τη ρόζα απόχρωση. Μου αποφάσισα να σχηματίσω κάπως έτσι το μάτι μου. Είχα κλείσει την κάμερα γιατί πειραματιζόμουν και δεν ήξερα τι μου αρέσει, οπότε την είχα κλείσει να μην τραβάει. Και όταν ξεκίνησα να κάνω αυτό, ξέχασα να ανοίξω και απλά μίλαγα στο κενό. Έχω κάνει λοιπόν την πρώτη πλευρά, θέλει κάποιες μικροδιορθώσεις, απλά είναι το περίπου σχέδιο. Και πάω και στην άλλη πλευρά. Και αφού έχω κάνει τώρα το eyeliner, πάω από πάνω να περάσω με τη ροζ γραμμούλα. Για τη ροζ γραμμούλα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε λεπτομερή πινελάκι. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει αυτό που κάνω και τα φρύδια με το βουρτσάκι, γιατί είναι έτσι πολύ πυκνές οι τρίχες, οπότε το χρώμα όταν μαζεύει δίνει πολύ έντονη απόδοση. Το θέμα με αυτό το προϊόν είναι ότι είναι σαν να έχει πάρα πολύ λάδι μέσα. Πάω σύριζα πάνω από το μαύρο eyeliner και τοποθετώ το ροζ. Και το αφήνω λίγο γιατί μου τζουρώνει πάλι το μαύρο, γίνεται ότι στην άλλη πλευρά, οπότε πάω λίγο να κάνω και την πάνω γραμμούλα και ξαναπαίρνω λίγο ροζ με το πινέλο μου και ξεκινάω από εσωτερικά. Μία πλευρά δηλαδή γίνεται εύκολα, η άλλη είναι το θέμα. Το αφήνω λιγάκι να στεγνώσει για να πω στο υπόλοιπο πρόσωπο και θα τελειώσω στο τέλος όλο το υπόλοιπο look.
Έχω κάνει το προσχέδιο, οπότε θα αφήσω να στεγνώσουν και θα προχωρήσουμε στο υπόλοιπο πρόσωπο και θα χρησιμοποιήσω τα δύο L'Oreal που σας είπα, τα Infallible, για να τα κάνω ανάμιξη, το 130 και το 220. Το ένα είναι πολύ σκούρο και το άλλο που θα ρίξω είναι αρκετά ανοιχτό. Και ανακατεύω να κάνω την απόχρωση που επιθυμώ. Είχα τόσα χρώματα να χρησιμοποιήσω μέσα στη παλέτα με τα eyeliner και εγώ χρησιμοποίησα πάλι ροζ. Έχω βάλει ροζ μπλουζάκι, κολλιέ με ροζ πετρούλες, ροζ νύχια και έχει ροζ μέχρι και το κοκαλάκι μου, δηλαδή κάπου όπα με αυτό το ροζ. Νομίζω ότι είμαι κομπλέ. Σε αυτό το σημείο να πω ότι το L'Oreal μυρίζει τέλεια και μου αρέσει πάρα πολύ και το αποτέλεσμα που έχει δώσει στο πρόσωπό μου. Και θα περάσω σε ένα υγρό κόντουρ, το οποίο είναι από τα αγαπημένα μου best seller προϊόντα που σας ανέφερα πριν, οικονομικά, που χρησιμοποιώ και δεν είναι άλλο από το Kiko. Αυτό εδώ που πάντα είναι σε αυτή τη χείριστη μορφή. Και θα περάσω ένα προϊόν που δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ μου. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώ, να το είναι καινούριο, όλο καινούριο. Είναι το Camouflage από Catrice. Είναι στην απόχρωση 15 Honey. Στενοχωρέθηκα γενικά γιατί σαν εταιρείες οι κοπέλες που εξυπηρετούσαν δεν ήταν καθόλου ευγενικές και ήταν λίγο, ήθελαν να σε ξεπετάξουν. Σε συνδυασμό με το ότι στα περισσότερα προϊόντα δεν υπήρχε τέστερ να δεις την απόχρωση. Δηλαδή συγκεκριμένα σε αυτό μου είπαν ότι την είχαν χάσει. Οπότε το πήρα εντελώς στην τύχη. Δεν μου φαίνεται πάρα πολύ κακό, να το. Θα μπορούσε να είναι και λιγάκι πιο λευκό. Και λίγο εδώ. Και αρχίζω να απλώνω. Γενικά νιώθω πολύ ελαφριά τη σύστασή του και αυτό είναι καλό και το βλέπω και καλυπτικό. Και σε αυτό το σημείο φυσικά θα περάσω σε μια πούδρα που αγόρασα και είναι η Banana Dreams, αυτή εδώ. Είναι από W7, να την ανοίξω. Θα βάλω λίγο κάτω από τα μάτια, αγχώνομαι. Τη συγκεκριμένη πούδρα την πήρα γιατί κάπου την είχε πετύχει το μάτι μου σε ένα παλιό βίντεο που είχα δει στο YouTube και γενικά την είχα δει πολύ να παίζει στο μάτι μου, οπότε τη θυμόμουν και όταν την είδα λέω θα την πάρω. Και πάω να κάνω λίγο baking, τολμηρή εγώ. Εντάξει, δεν περίμενα να είναι λόρα. Δεν μου κάνει δηλαδή αυτό το λίγο κάτω το μάτι το οποίο εγώ θέλω σαν αποτέλεσμα. Ίσως να φταίει και το concealer, δηλαδή να είναι σε συνδυασμό με το concealer όχι τόσο καλό. Η αλήθεια είναι ότι πάντοτε δεν τη ρίσκαρα να τη βάλω σε ένα πρόσωπο το οποίο βάφω για πρώτη φορά και δεν γνωρίζω πολλά πράγματα. Αφήνω και αυτά εδώ να κάνουν λίγο πιο έντονες γωνίες. Και θα περάσω στα φρύδια μου με ένα καινούργιο προϊόν που αγόρασα σήμερα από Catrice. Είναι σε μορφή pen και ξεκινάω να σχηματίζω τριχούλες στα κενά. Και νιώθω λίγο σαν να ήθελα βασικά πιο έντονο, σαν να μην γράφει πάρα πολύ στη δική μου απόχρωση. Επίσης νιώθω ότι απλά κάνει ένα συμπλήρωμα από εκεί και πέρα σε σημεία τα οποία δεν έχω εντελώς φρύδια. Είναι σαν να μην έχω βάλει τίποτα. Και θα περάσω σε ένα eyebrow gel από NYX, να το, αυτό εδώ. Επίσης το έχω πάρα πολλά χρόνια και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Κάνει δηλαδή πολύ εντάξει δουλειά με άλλα τα οποία κοστίζουν πάρα πολλά λεφτά. Να το, είναι έτσι το βουτσάκι του. Και θα χτενίσω λιγάκι ανωδικά τα φρύδια μου. Και στη συνέχεια θα περάσω σε bronzer βασικά που πήρα, που
που είναι από Catrice, είναι αυτό εδώ. Πάρα πολύ συζητημένο, το έχω ακούσει από παντού, μου λέγανε όλοι να το πάρω. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το μαρμάρινο σχέδιο που έχει. Οπότε θα πάρω ένα πινελάκι Zoeva 127. Βλέπω έχει και λιγάκι glitter μέσα. Και θα πάω απαλά γιατί από ό,τι βλέπω βάφει αρκετά. Και βάζω. Είναι πολύ ωραίο γιατί όντως είναι και λιγάκι γυαλιστερό. Ναι, και μου αρέσει και πάρα πολύ το συγκεκριμένο καφέ που έχει. Είναι πάρα πολύ ωραίος ο τόνος του. Θα βάλω και λιγάκι έτσι εδώ κάτω, να κάνω ένα πιο 3D τελείωμα. Και σε αυτό το σημείο να σας πω τον πόνο μου, είχα αποφασίσει να κάνω τα μάτια μου φούξια από πάνω. Τα ζωγράφισα, δεν μου αρέσανε καθόλου και έτσι αναγκάστηκα να τα σβήσω και να ξανακάνω αυτό. Οπότε γι' αυτό μπορεί να παρατηρείτε κάποιες διχρωμίες, κάποιες αλλαγές σε σχέση με πριν. Στο σημείο θα περάσω στη μάσκαρά μου. Και έχω αγοράσει ένα primer, ένα glass primer για τις βλεφαρίδες που είδα μπροστά μου. Δεν έχω ιδέα τι είναι και αν είναι καλό, είναι από Essence και είναι αυτό εδώ. Μισό λεπτάκι να το ανοίξω. Να το, είναι λευκό. Αυτό ήταν αρκετά ακριβό ομολογώ να πω σε σχέση με όλα τα άλλα και το πήρα συνδυαστικά για να το χρησιμοποιήσω με άλλη μια μάσκαρα από Essence. Crazy Volume Mascara λέγεται. Είναι το mini size, αυτό εδώ το ροζ. Έγραφε ότι είναι για όγκο. Να το βουτσάκι. Θα βάλω πρώτα το primer των βλεφαριδών. Έχει μου τζουρωθεί λίγο εδώ το eyeliner με το από πάνω επειδή είναι υγρά, αλλά θα φτιάξουν και θα δέσουν στο τέλος όλα. Καλά. Έχετε δει τι βλεφαρίδες κάνει ήδη? Θα πάω και από την άλλη πλευρά να βάλω ωραίο και με άσπρη μάσκαρα, creepy. Και θα περάσω λοιπόν στο Crazy Volume, αυτό εδώ το μπουκαλάκι. Αυτή νομίζω έγραφε ότι είναι και καινούρια μάσκαρα. Νιώθω να ξέρετε ότι το primer είναι πολύ καλύτερο από τη μάσκαρα από όσο βλέπω. Δηλαδή, αν η μάσκαρα ήταν καλύτερη, ίσως το primer να έκανε ακόμη καλύτερη δουλειά. Με τη μάσκαρα, δεν πεθαίνω. Νιώθω σαν να μην έχει πάρα πολύ υγρό μέσα. Και θα πάω και στην κάτω πλευρά των ματιών μου. Θα βάλω λιγάκι μάσκαρα. Και στο τελευταίο βήμα θα περάσω στα χείλη και θα χρησιμοποιήσω περίγραμμα. Έχω αυτά τα δύο τώρα μπροστά μου που έτσι με έχουν δελεάσει. Το ένα είναι από Radiant και το άλλο είναι από MUA. Θα χρησιμοποιήσω τις Radiant, αυτό εδώ είναι στην απόχρωση 04. Είναι πάρα πολύ οικονομικά και πάρα πολύ καλά, αξίζουν πάρα πολύ τα λεφτά τους σε σχέση με ακριβά περιγράμματα. Οπότε εφαρμόζω αυτό εδώ περιμετρικά στα χείλη μου. Και θα χρησιμοποιήσω ένα lipstick από Golden Rose στην απόχρωση 108. Είναι αυτό εδώ το ροζ σάπιο μήλο κάπως. Να το. Το έβαλα απλά επειδή μου έκανε πάρα πολύ ματ, πρόσθεσα λιγάκι μόνο στο κέντρο, λίγο gloss από Too Faced, το Lip Injection, το οποίο ουσιαστικά σου κάνει πιο plump τα χείλη και περιέχει κάτι το οποίο τα κάνει να καίνε. Πονάει πάρα πολύ το συγκεκριμένο, δεν έχω ξανασυναντήσει κάποιο που να πονάει τόσο πολύ όσο αυτό. Δεν είναι στα οικονομικά προϊόντα, απλά ήθελα να κάνω έτσι μια πινελιά και το έβαλα.
Όπως παρατηρώ, το πρόσωπό μου αρέσουν επίσης πάρα πολύ οι γυαλάδες που μου έχει δημιουργήσει το bronzer που χρησιμοποίησα, που σας είπα ότι είχε πάνω λιγάκι glitter. Γενικά, αν με ρωτάτε με τα προϊόντα που ήμουν περισσότερο ευχαριστημένη από όλα, είναι ξεκάθαρα πιο πάνω απ' όλα θα έβαζα το bronzer από Catrice, αυτό εδώ. Εννοείται το Lash Primer και το concealer, το camouflage, δεν το περίμενα. Η πούδρα δεν μου άρεσε καθόλου, η Banana Dreams. Ίσως να βρω έναν καλύτερο τρόπο να τη χρησιμοποιώ και να τη συνδυάζω. Αλλά το foundation ήταν επίσης πολύ καλό. Και η πομάδα για τα φρύδια, το πενάκι για τα φρύδια δεν μου άρεσε καθόλου. Επίσης, ένα πράγμα που δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει είναι ότι όλα μου τα βίντεο έχουν υπότιτλους. Υπότιτλους που υπάρχουν σε αγγλική γλώσσα, που μετά από την αγγλική μπορείς να την κάνεις και σε κινέζικη και σε ισπανική και σε ιταλική και έχει αρκετές γλώσσες. Οπότε όποιον το διευκολύνει φυσικά μπορεί να πατήσει την επιλογή πάνω δεξιά και να το δει σε όποια γλώσσα επιθυμεί. Έχω λοιπόν φτάσει πλέον νομίζω στο τέλος μου και να σας πω την αλήθεια, τα μάτια μου αρέσουν πάρα πολύ που έχω κάνει σήμερα, σε σημείο που ίσως και να θέλω να επιχειρήσω κάποια στιγμή να τα φτιάξω και σε μία μου έξοδο. Δεν το περίμενα, δεν το πίστευα ότι θα μου αρέσει τόσο πολύ. Οπότε, αν και οικονομικό βίντεο, ίσως να είναι και ένα από τα αγαπημένα μου. Φτάνοντας λοιπόν στο τέλος αυτού του βίντεο, ελπίζω να ήταν αυτό που περιμένατε, να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό εδώ το κανάλι, εγγραφή, να πατήσετε το καμπανάκι να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και θα χαρώ πολύ να τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Γεια!